Είναι η αναμόρφωση τεχνικού προγράμματος που αφορά σοβαρά έργα τα οποία πρέπει να πάρουν το δρόμο τους, όπως είναι οδοποιία, όπως είναι πεζοδρομήσεις, όπως είναι δημοτικά κτίρια, όπως είναι η αναμόρφωση τεχνικού προγράμματος για να πάρουν κωδικούς για τα σχολεία μας. Δεν συζητάτε, χάνουμε 15 μέρες, δεν συζητάτε η αναμόρφωση του προϋπολογισμού, πάλι καθυστέρηση όσον αφορά τη λειτουργία του Δήμου μας. Εντάξει, αν δεν θέλουν οι συνάδελφοί μας να συζητήσουμε σοβαρά ζητήματα που αφορούν θέματα πολιτικά αλλά και κανονιστικά, θα μπορούσαμε μην τι άλλο να συζητήσουμε θέματα που αφορούν τη λειτουργία του Δήμου που τόσο ανάγκη έχουν οι συνδημότες μας. Ο Δήμος δεν πρέπει να φρενάρει όσον αφορά ζητήματα που έχουν να κάνουν με έργα, με προϋπολογισμούς, με πληρωμές και γενικότερα με τη λειτουργία του Δήμου. Ας είμαστε λίγο πιο ευαίσθητοι στο κομμάτι αυτό όταν υπηρετούμε ένα θεσμό όπου έχουμε εκλεγεί με την απλή αναλογική, που η απλή αναλογική απλά θέλει συνεργασία. Εμείς είμαστε 15 δημοτικοί σύμβουλοι, οι οποίοι δεν μπορούμε να έχουμε την πλειοψηφία έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχουμε την απαρτία για να λειτουργήσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό πρέπει να ακουστεί στην κυπριακή κοινωνία, διότι πάμε να χάσουμε 15 μέρες ζωτικής σημασίας πλησιάζοντας Χριστούγεννα, πλησιάζοντας στο τέλος της χρονιάς, όπου κάποιες διαδικασίες πρέπει να επιταχυνθούν. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ κύριε Καλόγερ. Κύριε Σερμέτη, ο Δήμαρχος. Απλά κύριε Πρόεδρε, θέλω να δηλώσω το εξής. Καταρχήν να ευχαριστήσω τους επικεφαλείς που είναι εδώ, τον κύριο Καρύδη, τον κύριο Μπορμπότη, τον κύριο Πηλή, που ήρθαν